Βρίσκεστε στο Ionion FM 95 και 5, διαδικτυακά ionionfm.gr, στην παρέα σας η Μαριάννα Φέξη. Η αλήθεια είναι ότι την εποχή αυτή που μας κατακλείζουν τα social media και το TikTok είναι στα πικ του και το YouTube αγαπημένη πλατφόρμα για να βρίσκουμε και να ακούμε και να βλέπουμε διάφορα βίντεο που άπτονται των ενδιαφερόντων μας, πολλοί βρήκαν την ευκαιρία να κρεμάσουν μια ταμπελίτσα coach, είτε πρόκειται για life, είτε για wellness, είτε για dating, είτε για γυναική, ανδρική, πώς θα το λέγαμε, έμπνευση, ενδυνάμωση, είτε ακόμα και spiritual, το έχουμε δει και αυτό. Και καλείται κανείς και αναρωτιέται ποιος είναι ο επαγγελματίας και ποιος με κοροϊδεύει, ποιος έχει το επιστημονικό υπόβαθρο και ποιον μπορώ να εμπιστευτώ για να με βοηθήσει εκεί που έχω μπλοκάρει, να ξεμπλοκάρω και επιτέλους να ζήσω μια ζωή όπου θα είμαι ευτυχισμένη. Για όλα αυτά τα διακαή ερωτήματα που σας βασανίζουν και μου τα στέλνετε στα μηνύματα, είναι στην παρέα μας εδώ στις Θετικές Συγνότητες ο Ηλίας Παπαποστόλου, Life and Wellness Coach. Απαντά σε όλες σας τις ερωτήσεις. Κύριε Παπαποστόλου, καλώς ήρθατε. Γεια Φέξη, καλώς σας βρήκα. Είναι μεγάλη τιμή που είμαι στην εκπομπή σας. Η χαρά είναι ιδιαίτερα δική μας, γιατί έχουμε την τιμή να σας έχουμε στον αέρα των Θετικών Συγνοτήτων, που είναι η πρώτη πανελλήνια εκπομπή στο πρώτο ραδιόφωνο του νομού Ηλίας, που ασχολείται με την προσωπική ανάπτυξη και την αυτοβελτίωση. Τι όμορφα, συγχαρητήρια για αυτό, γιατί πραγματικά είναι κάτι το οποίο το χρειάζεται ο κόσμος πολύ. Και μπράβο σας που το δίνετε, που το προσφέρετε αυτό. Και ο κόσμος χρειάζεται πιστοποιημένους ανθρώπους, πιστοποιημένους coaches όπως είστε εσείς. Πείτε μας λίγο έτσι για το βιογραφικό σας, τι σπουδές έχετε κάνει. Εγώ έχω ξεκινήσει ουσιαστικά από τις θετικές επιστήμες. Έχω ασχοληθεί, το πρώτο μου πτυχίο είναι πάνω στον τομέα της βιοιατρικής. Έχω σπουδάσει Biomedical Sciences στη Σκωτία, στο Αμπερντίν, όπου εξειδικεύτηκα στους τομείς της εργοφυσιολογίας και της αθλητικής διατροφολογίας. Αργότερα ήρθα σε επαφή με την επιστήμη της ορθομοριακής διατροφής και ορθομοριακής διατροφικής ιατρικής, που με σαγίνευσε και άρχισα να εκπαιδεύομαι για πάρα πολλά χρόνια πάνω σε αυτό και καθιερώθηκα, αν θέλετε, και επαγγελματικά μέσα από αυτό, μέσα από την ορθομοριακή διατροφή. Και παράλληλα, επειδή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος ήθελε πάντα να εξελίσσεται και να εξελίσσει και τη δουλειά του, για να μπορώ να βοηθάω όσο περισσότερο μπορώ τους ανθρώπους που μου εμπιστεύονται, ήρθα σε επαφή με την κβαντική και πληροφοριακή ιατρική. Παρακολούθησα κάποια σεμινάρια και είναι σε επίπεδο σεμιναρίων αυτό που έχω κάνει, και χρησιμοποιώντας και ένα σύστημα κβαντικής και πληροφοριακής βιοανάδρασης, άρχισα να μπαίνω μέσα στην προσέγγιση την πιο ολιστική, αν θέλετε, και αυτή η ολιστική προσέγγιση με οδήγησε τελικά και στο coaching. Θα κάνω τώρα μια ερώτηση ακροατή. Το coaching χρειάζεται σπουδές πιστοποιημένες και πτυχία, ή μπορεί να το κάνει έτσι όποιος να είναι, απλά επειδή έχει σπουδάσει πανεπιστήμιο της ζωής? Πολύ ωραία ερώτηση αυτή που βάζετε στο τραπέζι τώρα. Είναι το coaching, φυσικά, και μιλάμε για ένα εργαλείο πρώτα απ' όλα. Δεν μιλάμε για μια επιστήμη, αλλά μιλάμε για ένα υπερπολίτιμο εργαλείο, το οποίο πρέπει να διαφυλαχθεί ως προς την ακεραιότητα, την αυθεντικότητα και την επαγγελματική αρτιότητά του, διότι πολύ συχνά γίνεται πλέον αντικείμενο χλευασμού λόγω της μη σωστής χρήσης του από άτομα που δεν είναι πιστοποιημένα, και επίσης διότι ο μέσος άνθρωπος δεν γνωρίζει ακριβώς τι είναι αυτό που πρεσβεύει. Χρειάζονται σπουδές, φυσικά. Το Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών μας παρέχει στην Ελλάδα τη δυνατότητα υψηλού επίπεδου σπουδών, και με την καθοδήγηση του κύριου Γιώργου Καραθάνου, του υπεύθυνου καθηγητή.
Και υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά. Εγώ κυρία Φέξη, έχω σπουδάσει στο ΕΚΠΑ 3 χρόνια και θεωρούμε, ας πούμε, coach, και θεωρείται και ένας άλλος coach ο οποίος έχει διαβάσει 5 βιβλία, έχει κάνει ένα σεμινάριο. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να μπει σε ένα πλαίσιο, σε ένα νομικό πλαίσιο, για να διαφυλαχθεί, γιατί έχει ξεφύγει τελείως η κατάσταση, και γιατί πρωτίστως αυτός ο οποίος πρέπει να διαφυλαχθεί είναι ο ίδιος ο πελάτης, φυσικά, ο οποίος θα έρθει να κάνει coaching, και αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το πλαισιώσουμε και να το προστατεύσουμε. Είναι πολύ σημαντικό. Επομένως, συμπεραίνουμε ότι υπάρχουν, αν ας μου επιτραπεί ο όρος από το ακροατήριό μας, ψευδοκόουτσις οι οποίοι αντί για coaching κάνουν κάτι άλλο. Φυσικά. Δεν το συζητάμε αυτό, και οι περισσότεροι μάλιστα έξω ανήκουν σε αυτήν την κατηγορία, και υπάρχει και η νοοτροπία, ξέρετε, το ότι το coaching, ας πούμε, είναι μια μόδα, είναι μια ευκαιρία να βγάλω εύκολα χρήματα από το σπίτι μου, οπότε όταν ένας άνθρωπος το προσεγγίζει έτσι, μόνο επικίνδυνος μπορεί να γίνει για το ίδιο το επάγγελμα και για τον άνθρωπο τον οποίο προσπαθεί να βοηθήσει. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν αγαθές προθέσεις από κάποιους, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και το αντίστοιχο, και η αντίστοιχη επιστημοσύνη, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο γνωστικό, στο οποίο θα μπαίνει μέσα ο πιστοποιημένος coach και θα λειτουργεί όπως πρέπει να λειτουργήσει, σύμφωνα με τον κώδικα δεοντολογίας του coaching. Τι θα συμβουλεύατε έναν υποψήφιο, θα χρησιμοποιήσω την ελληνική λέξη, πελάτη, πριν επιλέξει έναν coach, και πώς θα μπορέσει να μην πέσει στα δίχτυα ενός ψευδοκόουτς? Κοιτάξτε, επειδή είμαστε ενήλικες όλοι, και μπορούμε να επιλέγουμε ελεύθερα τους ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμαστε, προφανώς θα πρέπει να έχει και ο ίδιος ο πελάτης, αν μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι εισαγωγικά, κάποια κριτήρια. Δηλαδή στην πρώτη γνωριμία, γιατί προφανώς θα γίνει μια πρώτη γνωριμία όπως γίνεται πάντα, θα μπορεί να διαπιστώσει αν είναι ο κατάλληλος άνθρωπος απέναντί του, ο οποίος πραγματικά μπορεί να τον βοηθήσει να βοηθήσει τον εαυτό του. Γιατί το coaching είναι μια συνεργατική, επικεντρωμένη στη λύση, προσανατολισμένη στο αποτέλεσμα, συστηματική διαδικασία, και τονίζω το συνεργατική, στην οποία ο coach διευκολύνει την ενίσχυση της απόδοσης. Είτε είναι εργασιακή απόδοση αυτή, είτε μιλάμε για την εμπειρία της ζωής του, είτε μιλάμε για αυτοκαθοδηγούμενη μάθηση, είτε μιλάμε για την προσωπική ανάπτυξη του coachee, του πελάτη δηλαδή. Άρα το coaching ξεκλειδώνει το δυναμικό ενός ανθρώπου για τη μεγιστοποίηση των αποτελεσμάτων του σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο, και δεν καθοδηγεί, δεν συμβουλεύει, το τονίζουμε αυτό. Οπότε όταν ο άλλος αντιληφθεί ότι απέναντί του έχει έναν άνθρωπο ο οποίος του λέει τι να κάνει, αυτό είναι το πρώτο δείγμα ότι ο άνθρωπος που έχει απέναντί του δεν είναι πιστοποιημένος coach. Θα το πούμε πάρα πολύ απλά. Στις μέρες μας έχουμε φτάσει λίγο να μπερδεύουμε τον άνθρωπο που έχουμε και πληρώνουμε, και νομίζουμε ότι μπορούμε να του πούμε όλα μας τα προβλήματα, τις ανάγκες κτλ. Πώς θα μπορέσει πριν επιλέξει επαγγελματία ο πελάτης να καταλάβει αν θέλει coach ή ψυχοθεραπευτή? Ναι, πολύ ωραία ερώτηση. Πρώτα απ' όλα να το χωρίσουμε λίγο, γιατί αυτό είναι ευθύνη και του ίδιου του πελάτη, αλλά είναι ευθύνη και του ίδιου του coach. Έτσι, δηλαδή, αν διαπιστώσει ο coach στην πρώτη συνεδρία, στην πρώτη γνωριμία, ότι έχει απέναντί του έναν άνθρωπο ο οποίος χρειάζεται ψυχική υποστήριξη από επαγγελματία του χώρου, τότε θα πρέπει να τον παραπέμψει οπωσδήποτε, γιατί ο coach δεν είναι ψυχολόγος.
το coaching δεν μπορεί να μπει στα χωράφια της ψυχοθεραπείας και δεν θέλει να μπει στα χωράφια της ψυχοθεραπείας, γιατί η προσέγγιση του είναι διαφορετική. Όταν καταλαβαίνεις ότι υπάρχει τραύμα στην ουσία που χρειάζεται να θεραπευθεί, δεν μπορείς να κάνεις coaching. Το coaching είναι μια πιο προσανατολισμένη στο εδώ και τώρα διαδικασία, η οποία βοηθάει τον άνθρωπο να αναπτυχθεί, να βάλει στόχους, να αποκτήσει ένα σύστημα, μια μεθοδολογία για να πετύχει τους στόχους του σε προσωπικό ή, όπως είπαμε, επαγγελματικό επίπεδο. Είναι τελείως διαφορετικά αυτά τα δύο και δεν πρέπει να μπερδεύονται. Και άλλο ένα δείγμα του πώς μπορείς να καταλάβεις αν απέναντί σου έχεις έναν επαγγελματία πιστοποιημένο coach. Αν ξεκινήσεις να του μιλάς για τα προβλήματα της ζωής σου και αυτός ανταποκριθεί και αρχίζει και σε συμβουλεύει, προφανώς εδώ υπάρχει θέμα, υπάρχει πρόβλημα. Και έχουν και δίκιο πάρα πολλοί ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές, οι οποίοι φωνάζουν και λένε ότι μπαίνετε στα χωράφια μας και δεν έχετε δικαίωμα να το κάνετε αυτό. Και όχι μόνο δικαίωμα, αλλά δεν έχετε και τα απαραίτητα προσόντα και μπορείτε να είσαστε και επικίνδυνοι. Άρα, ναι, είμαι εδώ μαζί με τους ψυχολόγους, ψυχοθεραπευτές 100%. Όλοι μαζί, εναντίον των ψευδοκόουτσις, ψευδοψυχολόγων, ψευδών, που σου λένε δίνουν συμβουλές και τελικά... Ναι, και έχει τύχει να δω πάρα πολλά τέτοια το τελευταίο χρονικό διάστημα. Εντάξει, ζούμε και σε είναι τα σημεία των καιρών αυτά. Ζούμε και σε μια εποχή που ο καθένας αποκτάει πρόσβαση σε πλατφόρμες και έχει την ικανότητα να βγει και να πει και να δειχθεί. Αλλά βλέπεις, ας πούμε, τις προάλλες έβλεπα πώς να τη χαρακτηρίσει, μια ψυχωτική κατάσταση τέλος πάντων, η οποία έδινε συμβουλές για τη διαχείριση του στρες. Και λέω, αν είναι δυνατόν που έχουμε φτάσει, ας πούμε. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει το coaching να αποκτήσει ένα σαφέστατο νομικό πλαίσιο. Θα πρέπει οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουμε καθημερινά πάνω στο επάγγελμα αυτό να το διαφυλάξουμε. Θα πρέπει να προσπαθήσουμε και εμείς περισσότερο να πιέσουμε καταστάσεις έτσι ώστε αυτό το πάρα πολύ σπουδαίο, υπερπολίτιμο εργαλείο που λέγεται coaching, το οποίο ουσιαστικά τι κάνει, όχι πιστοποιεί, μας φέρνει στο προσκήνιο, στην καθημερινότητα, την επιστήμη της θετικής ψυχολογίας και την επιβεβαιώνει, αυτή τη λέξη έψαχνα, επιβεβαιώνει την επιστήμη της θετικής ψυχολογίας. Θα πρέπει να αποκτήσει ένα νομικό πλαίσιο το οποίο να επιτρέπει την σωστή εκπαίδευση και τη σωστή άσκηση αυτού του πολύ σημαντικού επαγγελμάτος. Ερώτηση ακροάτριας. Μάλιστα. Πώς μπορεί ο coach να βοηθήσει τον πελάτη του να παραμείνει συνεπής στις δεσμεύσεις μετά το τέλος των συνεδριών? Μάλιστα. Η όλη διαδικασία του coaching ουσιαστικά εκεί αποσκοπεί. Αποσκοπεί δηλαδή στο να βοηθήσει για ένα χρονικό διάστημα τον πελάτη coachee να βοηθήσει τον εαυτό του, του παρακινεί ουσιαστικά την εσωτέρα σοφία του, έτσι ώστε ο ίδιος να βρει μέσα από αυτή τη διαδικασία την δέσμευση, τη συνέπεια, τη μεθοδολογία να πετύχει τους στόχους του, και όταν έρχεται το τέλος αυτής της συνεργασίας να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα έχει δεσμευθεί απέναντι στον ίδιο τον εαυτό. Δεν θα χρειάζεται δηλαδή κανένα σημείο αναφοράς, είτε αυτό λέγεται coach, είτε λέγεται σύμβουλος ψυχικής υγείας ή σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης ή φίλος ή σύντροφος ή γονέας ή οτιδήποτε, αλλά θα έχει δεσμευτεί απόλυτα απέναντι
στον αυθεντικό του εαυτό. Κύριε Παπαποστόλου, πώς βλέπετε το μέλλον του επαγγέλματος του coaching και τι θα συμβουλεύατε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί ως coach, να γίνει coach? Εάν μπορέσουμε να κάνουμε αυτά που προείπαμε, δηλαδή να διαφυλάξουμε το επάγγελμα του coaching με ένα σαφές νομικό πλαίσιο λειτουργίας, θεωρώ ότι είναι ένας κλάδος ο οποίος μπορεί να αναπτυχθεί. Είναι ένα επάγγελμα το οποίο μπορεί να δώσει πάρα πολλά πράγματα, να προσφέρει στην κοινωνία, γιατί ξέρετε κάτι, όλοι μιλάμε για το πώς αλλάξει αυτή η κοινωνία, όλοι μιλάμε για το πόσο μη ικανοποιημένοι είμαστε από τον κόσμο στον οποίο ζούμε και τον κόσμο στον οποίο φέρνουμε τα παιδιά μας, αλλά τελικά πώς αλλάξει αυτή η κοινωνία? Η κοινωνία αυτή θα αλλάξει αν ο κάθε ένας από εμάς αλλάξει εσωτερικά, αλλάξει ατομικά. Και το coaching, η συνεισφορά του η μεγάλη είναι ακριβώς σε αυτό το σημείο καμπής. Άρα θεωρώ ότι είναι ένα επάγγελμα το οποίο μπορεί να συνεισφέρει στην αλλαγή σταδιακά, μεθοδικά, σιγά σιγά, βήμα βήμα, καθώς μπορεί να τονίσει στους ανθρώπους ότι η αλλαγή είναι μόνο εσωτερική και μέσω της εσωτερικής αλλαγής, αν δηλαδή αλλάξω εγώ, αλλάξεις εσύ, αλλάξει ο διπλανός μας, τότε ναι, μπορούμε να μιλήσουμε για μια συλλογική και συνολική αλλαγή. Επειδή μας πιέζει ο χρόνος, δεσμεύομαι να σας ξανακαλέσω σε επόμενη εκπομπή, γιατί έχουν προκύψει πολλά θέματα. Βεβαίως, θα χαρώ πολύ. Λίγο πριν σας αποχαιρετήσω, θα ήθελα να μοιραστείτε εδώ με τους ακροατές μας το μότο το δικό σας που σας βοηθάει στο να συνεχίζετε την προσωπική σας ανάπτυξη. Φανταστική ερώτηση. Πολύ ωραία. Θα σας αποκαλύψω λοιπόν τα απόκρυφά μου. Ξεκινάω κάθε μέρα όμως πλέον, κυρία Φέξη, λέγοντας στον εαυτό μου το εξής. Η πρώτη σκέψη δηλαδή της ημέρας, η οποία θα σηματοδοτήσει όλη την υπόλοιπη μέρα, είναι ότι ο σκοπός της ύπαρξης είναι η ίδια ύπαρξη. Τι μπορώ να κάνω για να βιώσω σήμερα καλύτερα αυτό το θαύμα που λέγεται ζωή? Έχω μείνει άφωνη, όπως διαπιστώσαμε όλοι. Δεν έχω να σχολιάσω. Είναι υπέροχο. Πραγματικά υπέροχο. Δεν θα πω το βαθιστόχαστο, γιατί είναι μια λέξη που έχει πολύ χρησιμοποιηθεί και έχει νομίζω χάσει πλέον λίγο την αξία της. Αλλά πραγματικά υπέροχο, γιατί άραγε γνωρίζουμε τι είναι ύπαρξη. Επίσης κάτι το οποίο, αν θέλετε πραγματικά μπορούμε να κάνουμε μια ολόκληρη εκπομπή γι' αυτό. Το coaching σε πάει αναγκαστικά εκεί, και αυτό είναι που το κάνει τόσο πολύτιμο ως εργαλείο. Ότι θα σε πάει στην υπαρξιακή σου κατάσταση, στην υπαρξιακή σου βάση, στην υπαρξιακή φιλοσοφία. Και φιλοσοφία, μην ξεχνάμε ότι είναι η μελέτη του θανάτου και κατ' επέκταση της ζωής. Οπότε σε πάει πάρα πολύ βαθιά να αναγνωρίσεις ποιος είσαι, τι κάνεις εδώ, αν έχεις σκοπό, δηλαδή αν υπάρχει εγγενής σκοπός της ζωής, και μέσα από την ανακάλυψη και διατήρηση της σταθερής υπαρξιακής σου βάσης να μπορέσεις να γνωρίσεις πραγματικά τον πιο σπουδαίο άνθρωπο που θα γνωρίσεις ποτέ στη ζωή σου, εσένα. Και με αυτό το πολύ ωραίο μήνυμα αφήνουμε τους ακροατές να ψαχτούν, να σκεφτούν, να προβληματιστούν, γιατί αυτό κάνουμε σε αυτή την εκπομπή, κύριε Παπαποστόλου. Προβληματίζουμε τους ακροατές και λαμβάνουμε μηνύματα ότι όντως από το Σεπτέμβριο που ξεκινήσαμε έχουν δει αλλαγές στον τρόπο σκέψης τους. Συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε πολύ, ήταν σκοπός αυτός της εκπομπής. Θα σας αποδεσμεύσουμε, αλλά δεν θα σας αφήσουμε σε ησυχία από εδώ και πέρα για επόμενες εκπομπές. Την πατήσατε, κύριε Παπαποστόλου. Φίλες και φίλοι, στην παρέα μας ήταν ο Life and Wellness Coach Ηλίας Παπαποστόλου. Σας ευχόμαστε καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Γεια σας.
I don't know my way around. All these thoughts, they fit in, but I don't live on solid ground. No patience in my mind, but the voices treat me kind. Ooh. I got the shadows on my back, tell me what it is I'm living for. I'm not just another complication, 'cause what happened to the conversation? And I know that I can't talk, 'cause I've been such a complication. Feel the courage kicking as I go out and paint the town. 'Cause we don't know this city, so we get drunk and we fall out. 'Cause I got no patience in my mind, but the voices treat me kind. No, I've got the shadows on my back, tell me what it is I'm living for. Ακούσαμε λοιπόν σε αποκλειστική συνέντευξη στη Μαριάννα Φέξη και τις θετικές συχνότητες τον διάσημο Life and Wellness Coach Ηλία Παπαποστόλου, και νομίζω ότι ήρθε η ώρα επιτέλους για να κάνουμε τον διαγωνισμό. Θα ανακοινώσουμε τους νικητές μας. Όπως έχω ξαναπεί, προς αποφυγή παρεξηγήσεων, εδώ δεν είμαστε social media, είμαστε ραδιόφωνο και κάνουμε τους διαγωνισμούς με τον παλιό κλασικό παραδοσιακό μας τρόπο, άλλο που τον βγάλαμε και στα social media. Λοιπόν, διατηρούμε τη μαγεία στη ζωή μας, διατηρούμε και τη μαγεία που έχει το ραδιόφωνο, και τώρα θα σας ανακοινώσω τους 2 τυχερούς που κερδίζουν από ένα βιβλίο, το ξύπνημα του Δράκου, των εκδόσεων Διάνοια της Φανής Πουρέγκα. Λοιπόν, οι τυχεροί που θα ακούσουν τα 3 ψηφία του τηλεφώνου τους, θα ήθελα παρακαλώ πολύ να επικοινωνήσουν μαζί μας, διαφορετικά θα επικοινωνήσουμε εμείς. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιους θα βγάλουμε. Το πρώτο τελειώνει σε 4,80. Να δούμε και το δεύτερο. Το 7,15. Να επαναλάβω λοιπόν, οι τυχεροί που κληρώνουν από 2 βιβλία της Φανής Πουρέγκα, το ξύπνημα του Δράκου, εκδόσεις Διάνοια, είναι ο αριθμός που τελειώνει σε 4,80 και ο αριθμός που τελειώνει σε 7,15. Οι υπερτυχεροί, γιατί πραγματικά είσαι τυχερός αν έχεις το βιβλίο της Φανής στη βιβλιοθήκη σου, να επικοινωνήσουν παρακαλώ μαζί μας, αλλιώς θα τους καλέσουμε εμείς. Να πω λοιπόν στο σημείο αυτό ότι αν δεν καταφέρουμε να βρούμε τους 2 νικητές ή τον έναν από τους 2 νικητές, θα ξανακάνω την κλήρωση σε επόμενη εκπομπή για να δω ποιος θα πάρει το βιβλίο. Καλή επιτυχία, μένετε συντονισμένοι γιατί θα ακολουθήσουν και άλλοι πολλοί διαγωνισμοί.
Να πούμε λοιπόν συγχαρητήρια αυτούς δύο νικητές και με αυτό να κλείσουμε. Πέρασε πάρα πολύ γρήγορα η ώρα, δυστυχώς θα πρέπει να σας αφήσω. Εύχομαι να περάσετε πολύ ωραία και σήμερα, να μάθατε πράγματα που θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ και γιατί όχι να σας φέρουν ένα μικρό βήμα πιο κοντά στη ζωή που ονειρεύεστε και που αξίζετε να ζήσετε. Εύχομαι να περάσετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Μην ξεχνάτε να διαβάζετε. Παιδιά, το διάβασμα είναι μια υγιή συνήθεια και βοηθάει σε πάρα πολλά πράγματα. Μπορείτε να βρείτε σχετικά άρθρα στο vipradio.gr, αλλιώς μένετε συντονισμένοι για να ακούσετε τα πολλά ωφέλη του διαβάσματος στην επόμενη εκπομπή Θετικές Συχνότητες. Να ευχηθούμε μέσα από την καρδιά καλό ξεκίνημα στην αγαπημένη συνάδελφο Αθανασία Καραβούλια. Αθανασία Καραβούλια λοιπόν, ψυχανεμίσματα για 6η σεζόν. Κάθε Παρασκευή θα την ακούτε από εδώ και πέρα 6 με 7 που στο Ionion FM. Καλό ταξίδι να ευχηθούμε σε αυτή την νέα εκπομπή, νέο έτος, νέα εκπομπή. Όλα καλά Αθανασία μου. Την αγάπη μου στην συνάδελφο, την αγάπη μου σε εσάς. Από μένα πολλά φιλιά. Να περνάτε όμορφα.